Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Αν αυτή είναι η πρώτη σας φορά εδώ, καλώς ήρθατε. Εγώ είμαι η Νάγια, εδώ σας μιλάω για όλα όσα αγαπώ και σήμερα θα μιλήσουμε για μαλλιά. Με βλέπετε ελαφρώς αχτένιστη, γιατί σήμερα θα σας δείξω αφενός πώς περιποιούμε τα μαλλιά μου, γιατί πολύ συχνά και πολλές από εσάς με ρωτούσατε πώς κατάφερα και τα μάκρυνα και είναι σε αυτή την πολύ καλή κατάσταση παρόλο που τα βάφω. Και αφετέρου θα σας δείξω πώς μπορείτε και εσείς να κάνετε στο σπίτι με μια απλή ισιωτική πρέσα αυτές τις πολύ ωραίες χαλαρές μπούκλες με τις οποίες έχω πάθει έναν εθισμό και θέλω να τις κάνω συνέχεια. Δεν πρέπει βέβαια, γιατί όσο και να πεις, ό,τι προϊόντα και να χρησιμοποιήσεις, το styling είναι φυσικά πάντα μια ταλαιπωρία για τα μαλλιά. Πριν ξεκινήσουμε, να σας ζητήσω όπως πάντα, αν δεν έχετε γραφτεί στο κανάλι, να γραφτείτε τώρα πατώντας το κουμπί εγγραφή ή το subscribe, γιατί αυτό με βοηθάει πάρα πολύ, περισσότερο από ό,τι φαντάζεστε. Και πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο, γιατί παιδιά, το YouTube δεν ξέρω τι έχει κάνει με τους αλγόριθμους του και δεν προτείνει αναγκαστικά τα νέα βίντεο σε εσάς για να τα δείτε, οπότε μπορεί να χάσετε κάτι και να μείνετε πίσω. Πάμε να ξεκινήσουμε και πρώτα θέλω να σας πω τα προϊόντα που χρησιμοποίησα για να λουστώ και αυτά που χρησιμοποιώ τον τελευταίο καιρό. Είναι από τη σειρά Nutri Plenish της Aveda. Η σειρά αυτή μας δίνει ενυδάτωση 72 ωρών. Τα προϊόντα έχουν βιολογικό έλαιο ροδιού πλούσιο σε ωμέγα 5, 94% φυσικής προέλευσης συστατικά με ένα σύμπλεγμα υπερτροφών. Είναι vegan, είναι cruelty free, είναι χωρίς σιλικόνες, γενικά αυτά τα προσέχω τον τελευταίο καιρό. Μετά το σαμπουάν και το μαλακτικό, το προϊόν που χρησιμοποίησα πριν στεγνώσω τα μαλλιά μου με το σεσουάρ είναι αυτό εδώ, το Blow Dry Accelerator με μέλι και ένα σύμπλεγμα προστατευτικό για τα μαλλιά ενάντια στη θερμότητα από την Bumble & Bumble. Και περνάμε σε ακόμα ένα προϊόν από την Bumble & Bumble για να ξεκινήσουμε το styling, το οποίο είναι το BB Glow Thermal Protection Mist. Αυτό προστατεύει τα μαλλιά σας από όλη την θερμότητα που θα λάβουν για να κάνουμε τις μπούκλες με αυτό εδώ το ισιωτικό από την GHD. Μισό λεπτό να το ενεργοποιήσω κιόλας, ακούστε. Μ' αρέσει που κάνει αυτό τον ήχο σαν φωτόσπαθο και αμέσως μόλις ζεσταθεί μετά από μερικά δευτερόλεπτα κάνει ένα δεύτερο ήχο για να σου πει ότι είναι έτοιμο. Είναι πάρα πολύ γρήγορο και μέχρι αυτό να ζεσταθεί εγώ θα το αφήσω στην άκρη και θα πιάσω τα μισά μου μαλλιά ψηλά. Ζεστάθηκε, φαντάζομαι το ακούσατε. Και θα πιάσω λοιπόν τα μισά μου μαλλιά ψηλά γιατί θα ξεκινήσουμε από τα κάτω. Θα χωρίσω και τα μαλλιά που μου έχουν μείνει εδώ πίσω σε δύο κομμάτια και θα τα φέρω μπροστά για να ξέρω ακριβώς τι κάνω. Και θα δουλέψω σε τμήματα. Πρώτα θα ψεκάσω με το Thermal Protection Mist τη μία πλευρά και θα διανύμω το προϊόν σε όλα τα μαλλιά. Και αμέσως μετά θα ξεκινήσω παίρνοντας τουφίτσα τουφίτσα. Έτσι, αυτή η μικρή μια χαρά είναι. Θα την πιάσω λοιπόν με την πρέσα μου. Δεν χρειάζεται να πάτε πολύ ψηλά γιατί θέλουμε αυτές τις χαλαρές τις μπούκλες. Ξεκινήστε από εδώ και θα την φέρω προς τα μέσα τη συγκεκριμένη. Όταν τα μαλλιά σας είναι καλά εντατωμένα, να ξέρετε ότι το εργαλείο που χρησιμοποιείτε γλιστράει, η μπούκλα σας γίνεται σε χρόνο τετέ, όπως βλέπετε, και το προϊόν βοηθάει και στην προστασία της τρίχας, αλλά και στο να σας κρατήσει το χτένισμα. Άρα, αν νιώθετε τα μαλλιά σας αφυδατωμένα, φροντίστε να τα ενυδατώσετε πάρα πολύ πριν ξεκινήσετε να κάνετε μια τέτοια διαδικασία. Συνεχίζω με αυτή εδώ την ντούφα και θα την πάω προς τα έξω σε αντίθετη φορά. Και συνεχίζω την ίδια διαδικασία για όλες τις ντούφες αυτής της πλευράς. Πάντα εναλλάσσοντας τη φορά, έτσι. Μην ανησυχείτε αν κάποια μπούκλα σας βγει έτσι λίγο πιο σφιχτή, γιατί μετά μπορείτε να τη χτενίσετε είτε με τα δάχτυλά σας είτε με μια βούτσα και να τη χαλαρώσετε όσο εσείς θέλετε. Επίσης βλέπετε ότι εγώ δεν πάω μέχρι κάτω-κάτω, γιατί μου αρέσει οι άκρες να είναι ίσιες. Τώρα αυτό βέβαια είναι πάλι προσωπική προτίμηση δική σας. Επίσης μην ανησυχείτε αν βλέπετε υδρατμούς να βγαίνουν την ώρα που βάζετε την πρέσα στα μαλλιά σας. Αυτό είναι καλό, σημαίνει ότι έχουν καλή υγρασία, είναι καλά ενυδατωμένα. Οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα και δεν καίγεται η τρίχα σας. Αλλά αντιθέτως βγαίνει η υγρασία από το προϊόν που έχετε χρησιμοποιήσει.
Θα συνεχίσω με την αριστερή πλευρά, αφού πρώτα τσεκάσω τα μαλλιά μου και πάλι με το προστατευτικό σπρέι. Θα ξεκινήσω παίρνοντας μία-μία τις τούφες και με τον ίδιο τρόπο θα δουλέψω μία από την έξω μεριά, μία από τη μέσα. Τώρα λοιπόν που έχω ολοκληρώσει το κάτω μέρος, θα χωρίσω ξανά τα μαλλιά μου σε δύο κομμάτια και θα κρατήσω πάνω-πάνω μόνο τα μπροστινά, αυτά που θέλω να κάνω στο τέλος, εδώ τη φράτζα μου και είναι και τα λιγότερα. Σε αυτό το πολύ χαριτωμένο κοτσιδάκι λοιπόν, τα αφήνουμε και συνεχίζουμε πάλι χωρίζοντας έτσι νοητά τα μαλλιά που έχουν μείνει πίσω στα δύο, δεξιά και αριστερά, για να μην μας μείνει κάτι πίσω που δεν θα έχουμε χτενίσει. Και τώρα θα δουλέψω πάλι τμήματικά, θα πάρω αυτό εδώ όλο το κομμάτι και θα το ψεκάσω. Θα πάρω και το διπλανό, για να έχω σιγουρευτεί ότι το προϊόν έχει πάει σε όλα τα μαλλιά. Επίσης μυρίζει καταπληκτικά το ίδιο στο προϊόν. Μ' αρέσει τόσο μα τόσο πολύ. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω πάλι από τα μπροστινά, τα οποία εγώ τα κάνω προς τη μέσα μεριά. Τώρα λένε ότι πρέπει να τα κάνεις προς την έξω μεριά, μακριά από το πρόσωπό σου. Εγώ τα κάνω, παιδιά, με τη φορά προς τα μέσα και μου βγαίνει μια χαρά. Ωραίο δεν είναι, δεν ξέρω. Νομίζω ότι είναι πολύ χαριτωμένο. Θα συνεχίσω πηγαίνοντας αυτό, μαντέψτε, προς τα έξω. Λοιπόν, θεωρητικά αυτό μπορείτε να το κάνετε με οποιαδήποτε ισιωτική πρέσα έχετε στο σπίτι σας. Και λέω θεωρητικά γιατί εγώ δεν μπορούσα για πάρα πολύ καιρό να το κάνω με την πρέσα που είχα μέχρι που πήρα τη συγκεκριμένη. Και αυτό γιατί η θερμοκρασία της δεν ήταν αρκετά δυνατή. Αφήνα για πάρα πολλή ώρα την πρέσα στην τρίχα μου. Νομίζω ότι έκαιγα κιόλας λίγο τα μαλλιά μου και δεν είχα και το σωστό αποτέλεσμα. Τσάκιζαν, ενώ τώρα είναι ακόμα και το σχήμα, πιστεύω, αυτής της πρέσας που είναι έτσι λίγο καμπυλωτό, το οποίο σε βοηθάει να μην έχεις τσακίσεις στο μαλλί, αλλά να κάνεις αυτή την πολύ ωραία χαλαρή μπουκλίτσα. Επίσης, σε διάρκεια, αν με ρωτάτε, εμένα μου παίρνει γύρω στα 20 λεπτά για να κάνω όλα μου τα μαλλιά και έχω πολλά μαλλιά. Επίσης, κάτι άλλο που θέλω να τονίσω και νομίζω το έχετε παρατηρήσει τόση ώρα είναι ότι δεν αφήνω την πρέσα σε ένα σημείο, αλλά υπάρχει μια συνεχής κίνηση και γλιστράει το μαλλί μέσα στην πρέσα και έτσι γίνεται αυτή η μπούκλα που θέλουμε να πετύχουμε. Χαλαρή, κυματιστή, σαν να βγήκατε μόλις από τη θάλασσα και να αφήσατε τα μαλλιά σας λίγο να στεγνώσουν με το αλατό νερό κάτω από τον ήλιο. Λοιπόν, έχω τελειώσει και με αυτό το κομμάτι και με τα πίσω και ήρθε η ώρα για τα μπροστινά. Τα οποία θα ξαναχτενίσω για να τα ισιώσω και να είμαι σίγουρη ότι είναι ξεμπερδεμένα. Θα τα ψεκάσω με το σπρέι μου. Θα κάνω τη χωρίστρα μου και θα ξεκινήσω από αυτή την πλευρά γιατί είναι και πιο μικρή του φίτσα. Εδώ θα ξεκινήσω από τα πίσω, προσπαθώ να βρω ποια δεν τα έχει αγγίξει καθόλου η πρέσα, γιατί δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο τώρα, μπερδεύονται και με τα υπόλοιπα. Ένας εύκολος τρόπος είναι να τα πάτε όλα πίσω, βέβαια, αν έχετε τόσο μακριά μαλλιά σαν τα δικά μου. Λοιπόν, βρήκα μία ονόσια, την οποία θα ξεκινήσω να κάνω styling.
αυτή θα πάει προς τα μέσα. Την πάντα την κάνω προς τα εδώ. Και το ίδιο κάνω και τη διπλανή της. Τις διπλανές της, τέλος πάντων. Okay, και αν ο καθρέφτης μου δεν με γελά, νομίζω ότι τελειώσαμε. Είμαστε πανέτοιμες. Τώρα θέλω να σας πω ότι αν οι άκρες σας έχουν τσακίσει, όπως εδώ κάτω η δική μου, περνάτε λίγο την πρέσα σας και την ισιώνετε και κερδίζετε και λίγο μάκρος στα μαλλιά σας. Επίσης, αν κάποια άκρη σας έχει ταλαιπωρηθεί, μπορείτε να την περάσετε με ένα λαδάκι. Εγώ έχω το Nutri Plenish της Aveda, το οποίο είναι το Multi-Use Hair Oil. Μπορείτε να το αφήσετε το συγκεκριμένο και στα μαλλιά σας όλο το βράδυ, από τη ρίζα ως τις άκρες, ως θεραπεία και να λουστείτε το πρωί. Βάζω λοιπόν αυτό εδώ στις άκρες και τις στρέφει, αλλά και τις κάνει να φαίνονται έτσι, να έχουν μια υπόσταση, μια υφή, να φαίνονται πιο υγιείς. Και το τελευταίο βήμα είναι να χρησιμοποιήσω ένα σπρέι με αλατόνερο, αφού βέβαια κάνω πρώτα αυτό και χαλαρώσω λίγο τις μπούκλες μου. Χρησιμοποιώ ένα σπρέι με αλατόνερο, το οποίο σίγουρα θα βρείτε και στην ελληνική αγορά. Το συγκεκριμένο είναι από InnerSense, λέγεται I Create Waves. Και αυτό που κάνει είναι να σας δίνει όντως αυτή την αίσθηση του σαν να έχετε βγει από τη θάλασσα και να έχετε αλατόνερο στα μαλλιά σας και να στεγνώνουν έτσι πολύ φυσικά και όμορφα οι μπούκλες, και τους δίνει και ένα πολύ ωραίο κράτημα χωρίς να τα κολλάει. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό video hair tutorial για το πώς δημιουργώ αυτές τις ανάλαφρες μπούκλες στα μαλλιά μου. Αν θέλετε μπορείτε να τις κάνετε και πιο σφιχτές, το σημαντικό είναι να χρησιμοποιήσετε τα κατάλληλα προϊόντα για να προστατεύσετε κι εσείς τα μαλλιά σας. Καλούς πειραματισμούς θα ευχηθώ στο σπίτι, προσοχή με αυτές τις συσκευές, μην μου τα κάψετε τα μαλάκια σας. Και φυσικά περιμένω τα σχόλιά σας, αν θέλετε να δείτε και πώς ισιώνω τα μαλλιά μου ή κάτι άλλο σχετικό με μαλλιά, τέλος πάντων, σε αυτό εδώ το κανάλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε και το σημερινό βίντεο, πολλά φιλιά και θα σας δω στο επόμενο. Bye bye!